Θέλω να ευχαριστήσω τους πολίτες της Περιφερειακής Ενότητας Ηλίας, όλους τους Ηλίους και τις Ηλίες. Μας δώσανε μια μεγάλη δύναμη. Ανταποκρίθηκαν σε ένα προοδευτικό προσκλητήριο που έκανα εγώ και η παραταξή μου. Αυτή την ανταπόκριση σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία και για τη χώρα και για την αυτοδιοίκηση δεν θα την ξεχάσουμε ποτέ, ούτε εγώ, ούτε οι άμεσοι συνεργάτες μου. Δώσαμε έναν προεκλογικό αγώνα με αξιοπρέπεια, με θέσεις. Είμαστε η μόνη παράταξη που καταθέσαμε ολοκληρωμένο σχέδιο και δεν περιοριστήκαμε σε απλές διαπιστώσεις. Κατεβήκαμε πολύ χαμηλά και μιλήσαμε με τον απλό κόσμο που ήταν και η δύναμή μας. Τον ακούσαμε. Ακούσαμε τον προβληματισμό τους. Ανταποκριθήκαμε σε ένα ευρύτερο κάλεσμα και μια μεγάλη αγωνία που είχαν οι πολίτες Δυτικής Ελλάδος. Για μας και για μένα και για τους συνεργάτες μου, ο θεσμός της Περιφέρειας θα είναι ένας λαϊκός θεσμός που θα ακούει τον πόνο της κοινωνίας, θα είναι ένας αναπτυξιακός θεσμός και θα αλλάξουμε το παραγωγικό πρότυπο όπως ακριβώς το έχουμε μέσα στο σχέδιο για να είναι βιώσιμο και να φέρει θέσεις απασχόλησης και ταυτόχρονα ένας θεσμός συμμετοχικός που θα κινητοποιεί και θα συνεργάζεται και με τους κοινωνικούς εταίρους και με τις δημοτικές αρχές, τους νέους δημάρχους μας, αλλά και με την κοινωνία των πολιτών. Σε αυτή την προεκλογική αναμέτρηση, την πρωτόγονη για την αυτοδιοίκηση, όπου όλα δοκιμάστηκαν, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος έμεινε όρθια. Έμεινε όρθια, όπως επίσης είχαμε και εμείς μείνει όρθιοι τα 3,5 προηγούμενα χρόνια που ήταν πολύ δύσκολα για την περιφερειά μας. Έχουμε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο με προτεραιότητες στην ανάπτυξη, στην κοινωνική συνοχή, ολοκλήρωση των έργων, προστασία του περιβάλλοντος, εξωστρέφεια της περιφέρειας, ισχυρή φωνή και ρόλο σε όλα τα δρόμενα, τόσο τοπικά όσο και στο ελληνικό πεδίο αλλά και στο ευρωπαϊκό πεδίο. Αυτές θα είναι οι μεγάλες προτεραιότητες πάνω στις οποίες θα κινηθούμε για να κάνουμε τη μεγάλη αλλαγή που χρειάζεται κυρίως το παραγωγικό πρότυπο της περιοχής μας. Θέλουμε μία Ηλία που να είναι πρωτοπόρος στον πολιτισμό και στον τουρισμό. Και θέλουμε μία Ηλία να είναι ηγέτης στον πρωτογενή τομέα. Αυτά είναι τα δύο μεγάλα στοιχήματα, αυτές είναι οι δύο μεγάλες αναμετρήσεις μας με την ευθύνη μας και με την ιστορία που έχουμε ως μια πολιτική και κοινωνική διαδρομή. Θέλω επίσης να επαναφέρω στο προσκήνιο την πολιτική μας βούληση, την ισχυρή μας πολιτική βούληση, ότι δεν θα ησυχάσουμε αν δεν έχει ολοκληρωθεί και ακόμη και το τελευταίο χιλιόμετρο της Ολυμπίας Οδού. Θα μας είναι η κυβέρνηση, κάθε μέρα θα μας βρίσκει μπροστά της. Είναι δέσμευση πολιτική, είναι δέσμευση που μπορεί να υλοποιηθεί με τη μόνη εξής διαφορά. Αρκεί η κυβέρνηση να είναι συνεπής με αυτά που έχει ψηφίσει. Όλα τα δείγματα που έχουμε από την ψήφιση της νέας σύμβασης μέχρι τώρα είναι θετικά. Εμείς θα πιέζουμε κάθε μέρα να μην χαθεί ούτε μία μέρα, ούτε ένα ευρώ και να μην χαθεί ούτε ένα χιλιόμετρο από το φυσικό και τεχνικό αντικείμενο. Και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στους πολίτες, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους άμεσους συνεργάτες μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο ψηφοδέλτιο. Αυτοί οι νέοι άνθρωποι από την κοινωνία των πολιτών, οι επιστήμονες, οι ενεργοί πολίτες που μας εμπιστεύτηκαν και ήρθαν δίπλα μας στα δύσκολα και στάθηκαν όρθιοι δίπλα μου, αυτοί οι άνθρωποι έχουν να δώσουν και ένα δικό τους μήνυμα, ένα μεγαλείο.